τώρα τα κράτη του πλανήτη για σας από τον Jacob Warner. Είπα Καναδάς, Μεξικό, Παναμάς, Αϊτή, Τζαμάικα, Περού, Άγιος Δομήνικος, Κούβα, Καραϊβική, Ιρλανδία και Ελ Σαλβαδόρ, Πουέρτο Ρίκο, Κολομβία, Βενεζουέλα, Ονδούρα, Γουιάννα και Σία, Γουατεμάλα, Βολιβία, Αργεντινή, Εκουαδόρ, Χιλί, Βραζιλία, Κώστα Ρίκα, Μπελίζε, Νικαράγουα, Βερμούδες, Μπαχάμες, Τομπάγκο, Σαν Χουάν, Παραγουάι, Ουρουγουάι, Σουρινάμ, Γαλλική, Γουιάννα, Μπαρμπάδος και Γκουάμ. Νορβηγία, Σουηδία, Ισλανδία, Φιλανδία, Γερμανία τώρα πια ενωμένη. Ελβετία, Αυστρία, Τσεχία, Ιταλία, Τουρκία και Ελλάδα καημένη. Πολωνία, Ρουμανία, Σκωτία, Αλβανία, Ιρλανδία, Ρωσία, Ομάν. Βουλγαρία, Αραβία και Ουγγαρία. Κύπρος, Ιράκ και Ιράν. Σύρια, Λίβανος, Ισραήλ, Ιορδανία, Ιεμένη, Κουβέιτ και Μπαχρέιν. Ολλανδία, Λουξεμβούργο, Βέλγιο, Πορτογαλία, Γαλλία, Αγγλία, Δανία και Ισπανία. Ινδία, Πακιστάν, Μπουρμά, Αφγανιστάν, Ταϊλάνδη, Νεπάλ και Μπουτάν. Καμπότζη, Μαλαισία και Μπαγκλαντές, Ασία, Κίνα, Κορέα, Ιαπωνία. Μογγολία, Λαός, Τιβέτ, Ινδονησία, Φιλιππίνες και Ταϊβάν. Σρι Λάγκα, Γουινέα, Σουμάτρα, Ζηλανδία, Βορρέο και Βιετνάμ. Τινησία, Μαροκό, Ουγγάντα, Αγγόλα, Ζιμπάμπουε, Τζιμπούτι, Μποτσουάνα. Μοζαμβίκη, Ζάμπια, Σουαζιλάνδη, Γαμπιά, Γουινέα, Αλγερία και Γκάνα. Μπουρούντι, Λεσότο, Μαλάουι, Τόγκο, Ισπανική Σαχάρα λοιπόν. Νίγηρας, Νιγήρια, Τσάντ, Λιβερία, Αίγυπτος, Μπένιν, Γκαμπόν. Τανζανία, Σομαλία, Κένια και Μάλι, Σιέρα Λεόνε, Αλγερία. Δακομέη, Ναμίμπια, Σενεγάλη, Λιβύη, Καμερούν, Κονγκό και Ζαΐρ. Αιθιοπία, Γουινέα, Μπισάο, Μαδαγασκάρι, Ρουάντα, Μαγιόρκα, Καϊμάν. Χονγκ, Αμπούνταμπι, Κατάρ, Ιουγκοσλαβία. Μαυριτανία, Τρανσιλβανία, Μόνακο, Λίχτενστάιν, Μάλτα, Παλαιστίνη, Φύση, Αυστραλία και Σουδάν.